Είναι ωραίο όταν ο άνεμος κάνει τα δέντρα ομιλητικά. Και το κάθε είδος μιλάει με το δικό του τρόπο. Αρκεί να σταθούμε να ακούσουμε το πώς μιλάει το κάθε δέντρο. Όπως και ο κάθε άνθρωπος εκφράζεται με το δικό του τρόπο. Και είναι ωραία αυτή η παρατήρηση. Στο επανειδήν ή στο επαντεντρίν.